Καλησπέρα στην ακαδημαϊκή κοινότητα της Μυτιλήνης. Ονομάζομαι Αντωνόπουλος Χρήστος και είμαι ο πρόεδρος του Φοιτητικού Συλλόγου. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας τον κύριο Μανώλη Μαυρίκο. Είναι διδάκτορας του Πανεπιστημίου, καθώς και ασχολείται με την τεχνητή νοημοσύνη και σε συνεργασία μαζί με τον κύριο Τσεκούρα. Ακριβώς. Επίσης έχουμε κοντά μας και έναν προπτυχιακό φοιτητή πρώτου έτους και σήμερα θα σας μιλήσουμε για την τεχνητή νοημοσύνη. Γενικότερα για το πώς έχει μπει στη ζωή μας η τεχνητή νοημοσύνη. Και κύριε Μανώλη, ας ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις μας και γενικά να μάθουμε περισσότερο για την τεχνητή νοημοσύνη, όπως τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη και γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία σήμερα με τα δεδομένα αυτά τα οποία έχουμε σε μια ζωή που συνεχώς αναπτύσσεται, σε μια κοινωνία τόσο ραγδαία ανάπτυξη που υπάρχει σε όλα ό,τι αφορά την τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μου δίνετε να μιλήσουμε και να ενημερώσουμε τον κόσμο στο τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ένας όρος που τον ακούμε καθημερινά γύρω μας, κατακλυζόμαστε από αυτό. Η τεχνητή νοημοσύνη αρχικά είναι ένας κλάδος πληροφορικής, ο οποίος έχει σκοπό να δημιουργήσει μηχανές οι οποίες είναι ικανές να εκτελέσουν κάποιες εργασίες στις οποίες απαιτείται ανθρώπινη νοημοσύνη, όπως για παράδειγμα η μάθηση, η λήψη αποφάσεων, η κατανόηση της ανθρώπινης γλώσσας. Τώρα, γιατί είναι σημαντική η τεχνητή νοημοσύνη στη ζωή μας? Διότι βελτιώνει την παραγωγικότητα, αυτοματοποιεί κάποιες εργασίες και γενικά εισάγει καινοτομίες που βελτιώνουν και αλλάζουν ριζικά τη βιομηχανία, την επιστήμη και γενικά την καθημερινότητά μας. Ωραία, οπότε η τεχνητή νοημοσύνη γενικότερα βασίζεται, έχει ένα πλάνο γενικά. Σε ποια πεδία εφαρμόζεται περισσότερο και είναι βασισμένη? Ωραία. Σίγουρα ένα από τα πιο διαδεδομένα πεδία εφαρμογής τεχνητής νοημοσύνης είναι η ιατρική. Δηλαδή έχουμε πάρα πολλά μοντέλα τα οποία μπορούν να διαγνώσουν κάποια αρρώστια χωρίς να χρειάζεται να το διαγνώσει κάποιος γιατρός. Βέβαια όλα αυτά τα μοντέλα έχουν εκπαιδευτεί σε σύνολα δεδομένων τα οποία υπάρχουν διαγνώσεις από γιατρούς, έτσι ώστε να μπορεί κάποιος άνθρωπος, εισάγοντας ας πούμε τη μαγνητική ή την αξονική του, να μπορεί να έχει μια διάγνωση εξίσου καλή και έγκυρη όπως θα είχε από έναν κανονικό επιστήμονα. Τώρα από εκεί και πέρα, αυτοβιομηχανία. Όλοι τα τελευταία χρόνια έχουμε ακούσει για την Τέσλα και τα αυτοκίνητα. Τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιείται στην εκπαίδευση. Έχουμε πλέον εξατομικευμένη εκπαίδευση. Δηλαδή κάθε άνθρωπος προφανώς μαθαίνει με τους δικούς του ρυθμούς και έχει τις δικές του ανάγκες. Οπότε η τεχνητή νοημοσύνη εκεί πέρα μπορεί να βοηθήσει στο μέσο της εξατομικευμένης μάθησης. Δημοσιογραφία. Υπάρχουν πάρα πολλοί αλγόριθμοι οι οποίοι δημιουργούν αυτόματα περιεχόμενο. Είτε γλωσσικό περιεχόμενο, ένα κείμενο, ξέρω εγώ, είτε εικόνες, βίντεο κτλ. Στην ψυχαγωγία, πάρα πολλές συστάσεις περιεχομένου στο Netflix, στο YouTube και σε αυτά. Επεξεργασία εικόνες και ήχου. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι η γενικότερη τεχνητή νοημοσύνη επηρεάζει τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας, σύμφωνα με αυτά που μας λέτε, και όσο περνάνε τα χρόνια τόσο και περισσότερο θα εντάσσεται ακόμα και πιο πολύ στην καθημερινότητα. Ακριβώς, γιατί όλα αυτά τα μοντέλα μηχανικής μάθησης έχουν τη δυνατότητα να εξελίσσονται και να γίνονται καλύτερα. Άρα όσο τα εκπαιδεύουμε με μεγαλύτερα σύνολα δεδομένων, αυτά μπορούν και αποκτούν μια καλύτερη εμπειρία και βελτιώνονται συνεχώς. Εγώ με το δικό μου το μυαλό, το AI είναι μέσα στη ζωή μας, έτσι. Τώρα πλέον, πώς θα επηρεάσει την αγορά εργασίας στο μέλλον? Λοιπόν, σίγουρα η τεχνητή νοημοσύνη θα επηρεάσει την αγορά εργασίας, όπως σε κάθε βιομηχανική επανάσταση ιστορικά μέχρι τώρα, έτσι και σήμερα, γιατί ζούμε σε μια εποχή μιας τεχνολογικής επανάστασης, θα έλεγα. Έτσι σίγουρα κάποιες δουλειές θα εξαλειφθούν, αλλά ταυτόχρονα θα δημιουργηθούν και κάποιες νέες θέσεις εργασίας. Προσωπικά πιστεύω ότι, όχι ακόμα βέβαια, η τεχνητή νοημοσύνη θα επηρεάσει πάρα πολλά. Τα πρώτα επαγγέλματα που θα επηρεάσει θα είναι επαγγέλματα που αφορούν επαναλαμβανόμενες διαδικασίες, αλλά σίγουρα θα υπάρξουν και νέα επαγγέλματα τα οποία
θα έχουν να κάνουν κυρίως με τη διαχείριση, την ανάπτυξη συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης. Οπότε κάτι χάνεις, κάτι κερδίζεις. Σίγουρα μάλλον θα κερδίσουμε παραπάνω. Αρκεί να χρησιμοποιηθεί με σύνεση. Ναι, γιατί όπως κάθε εργαλείο, ξέρω εγώ, έχει καλή, έχει προφανώς και κακή χρήση. Τεχνητή νοημοσύνη στα λάθος χέρια μπορεί να γίνει πάρα πολύ επικίνδυνη. Και μας απαντάτε με αυτό που είπατε τώρα, απαντάτε και σε μια σημαντική ερώτηση που κάνουν πολλοί άνθρωποι για το πόσο πολύ μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να φέρει καταστροφικές συνέπειες. Σίγουρα. Ναι. Ένα παράδειγμα, ας πούμε, που μου έρχεται στο μυαλό τώρα είναι το deepfake, δημιουργία αληθοφανών βίντεο, ξέρω εγώ, τα οποία προφανώς μπορούν να επηρεάσουν, να διχάσουν την κοινή γνώμη. Βέβαια η τεχνητή νοημοσύνη δίνει λύση και σε αυτό. Γιατί όπως υπάρχουν μοντέλα τα οποία μπορούν να κατασκευάσουν ένα αληθοφανές αλλά ψεύτικο βίντεο, έτσι υπάρχουν μοντέλα τα οποία μπορούν να καταλάβουν αν αυτό το βίντεο προέρχεται από τεχνητή νοημοσύνη ή όχι. Οπότε πάλι η τεχνητή νοημοσύνη μας δίνει τη λύση. Αλλά σίγουρα είναι κάτι το οποίο χρειάζεται προσοχή. Δηλαδή... Εννοείται. Σίγουρα είναι ένα πρόβλημα. Ακούμε ChatGPT στις μέρες μας. Τι είναι αυτό και πώς λειτουργεί? Τι είναι το ChatGPT? Το ChatGPT και οι παρόμοιες τεχνολογίες είναι γλωσσικά μοντέλα τα οποία έχουν εκπαιδευτεί πάνω σε μεγάλα σύνολα δεδομένων έτσι ώστε να μπορούν να κατανοούν αρχικά την ανθρώπινη γλώσσα και να μπορούν να παράγουν ένα κείμενο. Δηλαδή όταν ο χρήστης κάνει μια αναζήτηση ή μια ερώτηση στο ChatGPT, το ChatGPT μπορεί να κατανοήσει την ερώτησή του και να δώσει μια απάντηση πιθανολογικά, δηλαδή στηριζόμενο σε μια αλληλουχία λέξεων με τη μέγιστη πιθανότητα από τα σύνολα δεδομένων που έχει εκπαιδευτεί. Ναι, πολύ ωραία. Οπότε είναι λίγο διαφορετικό το πώς λειτουργεί και δουλεύει το ChatGPT με τη σχέση που το λειτουργούμε εμείς, γιατί πολλοί άνθρωποι το λειτουργούν απλά για να κερδίσουν από αυτό. Κερδίζουμε από αυτό, ωραία, αλλά συνδέεται ότι είχα διαβάσει σε ένα άρθρο ότι όσο εμείς δίνουμε περισσότερα στοιχεία στο ChatGPT, έτσι το ChatGPT χάνει τη λειτουργία που είχε τον πρώτο καιρό που δημιουργήθηκε και δηλαδή μειώνεται το πόσο σωστές απαντήσεις θα δίνει στον κόσμο. Ναι, σίγουρα, γιατί εκπαιδεύεται συνεχώς από το χρήστη. Δηλαδή όσο περνάει ο καιρός και οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τέτοια γλωσσικά μοντέλα, αυτά τα γλωσσικά μοντέλα εκπαιδεύονται και πάνω στη διάδραση που είχαν με τους χρήστες τον τελευταίο καιρό, οπότε προφανώς αυτό επηρεάζει. Γίνεται πιο ανθρώπινο, ας πούμε, κάτι. Κατά μία έννοια, ναι. Μπορούμε να πούμε ότι γίνεται πιο ανθρώπινο. Ωραία. Και μία άλλη ερώτηση που θα ήθελα να κάνω. Ξεκινήσαμε από τις βάσεις της πληροφορικής και έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο το οποίο είναι πολύ αναπτυγμένο. Ποια είναι η διαφορά της παραδοσιακής μορφής πληροφορικής με την τεχνητή νοημοσύνη? Ωραία. Αυτή είναι μια ωραία ερώτηση. Η κλασική πληροφορική, ο κλασικός προγραμματισμός βασίζεται πάνω σε δομημένες εντολές. Δηλαδή, για παράδειγμα, έχω ένα σύνολο δεδομένων, το οποίο θέλω να βγάλω κάποια αποτελέσματα, βάζω μια σειρά από εντολές στον υπολογιστή και ο υπολογιστής, εκτελώντας κατά γράμμα τις εντολές πάνω στο σύνολο δεδομένων, μου βγάζει κάποια αποτελέσματα. Η τεχνητή νοημοσύνη κάνει κάτι διαφορετικό. Έχω μόνο δεδομένα και αποτελέσματα. Οπότε βάσει των δεδομένων και των αποτελεσμάτων μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να προβλέψει, να βρει το τι εντολές υπάρχουν. Πολύ ωραία. Φτάνουμε και πάλι, νομίζω πως συνδέεται με τις προηγούμενες απαντήσεις που είχατε δώσει, αλλά μιλήσατε για την ιατρική, ότι έχει ανάπτυξη, για τη βιομηχανία, για την πληροφορική γενικότερα. Η τεχνητή νοημοσύνη βοηθάει στα περισσότερα, αλλά αυτό το οποίο έχει την πιο ραγδαία ανάπτυξη εξαιτίας της τεχνητής νοημοσύνης, ποιο είναι? Αυτό είναι μια δύσκολη ερώτηση, γιατί πολλοί τομείς αναπτύσσονται ραγδαία ταυτόχρονα. Κατ' εμέ ίσως θα έλεγα ότι είναι η υγεία. Έχουν γίνει και είναι και από τους πιο σημαντικούς τομείς τεχνητής νοημοσύνης που θα έπρεπε να αναπτύσσονται. Έχουν γίνει πάρα πολλά πάνω στον τομέα της υγείας, με πάρα πολλά μοντέλα που προβλέπουν
όπως προείπαμε, αρρώστιες ή το οτιδήποτε. Και γενικά σε έρευνα, στη φαρμακοβιομηχανία, η έρευνα που γίνεται στηρίζεται σε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι πάνω σε μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Και αν διάλεγα και ένα δεύτερο, θα ήταν και η αυτοκινητοβιομηχανία. Ναι, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, ότι πλέον υπάρχουν αυτοκίνητα τα οποία λειτουργούν χωρίς οδηγό. Ναι, φυσικά. Και κατά πόσο αυτό είναι ασφαλές. Δηλαδή, να κάνω μια ερώτηση σε ένα. Θα έμπαινε σε ένα λεωφορείο, επειδή μου κάνανε αυτή την ερώτηση, ναι. Θα έμπαινε σε ένα λεωφορείο χωρίς οδηγό? Πολύ δύσκολα. Είναι το θέμα εμπιστοσύνης, το ότι θεωρώ, εγώ η άποψή μου είναι ότι όταν βλέπεις έναν άνθρωπο να χειρίζεται ένα μηχάνημα, είσαι πιο σίγουρος. Ναι, είσαι πιο σίγουρος. Κανονικά πάλι δεν είσαι 100% σίγουρος, ναι. Αλλά επειδή δεν έχουμε συνηθίσει αυτόν τον τρόπο ώστε να μην υπάρχει ο οδηγός εκεί πέρα, δεν έχουμε συνηθίσει. Στα επόμενα χρόνια πολλοί κόσμος μπορεί να το έχει συνηθίσει αυτό και να ζει με αυτό, αλλά τη δεδομένη χρονική στιγμή δεν είναι τόσο έμπιστο. Θεωρώ. Κανονικά πρέπει να εμπιστευόμαστε τους επιστήμονες, την τεχνολογία, να προοδεύουμε, αλλά αυτό κρατάει και λίγο πιο, να το πω πιστοδρομικό, είναι ότι δύσκολα αφήνεσαι σε κάτι το οποίο έχει συνηθίσει. Συντάσσω. Γενικά, εγώ πιστεύω ότι είναι πιο ασφαλές. Εξαλείφει το ανθρώπινο λάθος. Έχει πολύ πιο γρήγορα αντανακλαστικά. Ναι, απλά εγώ θεωρώ ότι θα πρέπει όλοι στους δρόμους να μην υπάρχει οδηγός, ώστε να είναι ασφαλές, γιατί θα έχουν... Δεν γίνεται ένα αυτοκίνητο να οδηγεί ο οδηγός κανονικά και το απέναντι αυτοκίνητο ή λεωφορείο να μην έχει οδηγό, διότι πιστεύω ότι το AI που θα έχει αναπτυχθεί πάνω σε αυτό το πρόγραμμα δεν θα γνωρίζει τα αντανακλαστικά του απέναντι οδηγού, δεν θα ξέρει το τι κινήσεις θα κάνει. Ενώ άμα είναι όλοι οι υπολογιστές που είναι πάνω στα αυτοκίνητα ενσωματωμένοι με σκοπό να έχουν την ίδια κατεύθυνση, τη σωστή κατεύθυνση και να μην εμπλέκονται, τότε θα είναι πιο ασφαλές. Εάν υπάρχουν και οδηγοί και τα μηχανήματα, θεωρώ ότι είναι... Θα είναι λιγότερο ασφαλές. Ναι, μπορεί να είναι και καταστροφικό σε κάποιες συνέπειες. Ναι. Κοίτα, κατ' εμέ αυτό έχει να κάνει και με τη χώρα. Δηλαδή, όταν με ρωτήσανε εμένα αυτό, η απάντηση που έδωσα είναι ότι στο Λονδίνο, ξέρω εγώ, θα έμπαινα σήμερα, ξέρω εγώ, σε ένα λεωφορείο το οποίο είναι χωρίς οδηγό. Στην Ελλάδα δεν θα έμπαινα. Στην Ελλάδα. Ναι, εγώ το σκέφτηκα βάσει Ελλάδας. Θα σας πω και αυτό γιατί. Γιατί όλα αυτά τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία έχουν εκπαιδευτεί πάνω σε σύνολα δεδομένων, στην Ελλάδα είναι μη εφαρμόσιμα. Τι εννοώ? Πάρε παράδειγμα τους δρόμους μας. Οι ταμπέλες των stop είναι βαμμένες ή έχουν πάνω αυτοκόλλητα. Ναι. Ή ένα άλλο πράγμα. Όταν ένα μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης εκπαιδεύεται στην αναγνώριση αντικειμένων μες στο δρόμο και έχει εκπαιδευτεί, ξέρω εγώ, ότι κάτι με 2 ρόδες και το πολύ 2 επιβάτες είναι μηχανάκι, και στην Ελλάδα αυτό καταρρίπτεται. Ναι. Γιατί έχουμε μηχανάκια δυστυχώς με 3-4 επιβαίνοντες. Άρα ένα τέτοιο μοντέλο δεν μπορεί να λειτουργεί σωστά. Ναι. Γιατί έχει εκπαιδευτεί σε άλλο σύνολο δεδομένων και άλλο σύνολο δεδομένων αντιμετωπίζει στην πραγματικότητα. Οπότε έχει να κάνει και με την κάθε χώρα. Σίγουρα. Αλλά ναι, σίγουρα θα βοηθήσει. Και είναι πολύ σημαντικό και αυτό που λέει ο συνάδελφος, ότι να μην υπάρχει ο ανθρώπινος παράγοντας. Αν εξαλειφθεί ο ανθρώπινος παράγοντας, όλο αυτό όντως θα είναι πιο ασφαλές. Ναι, εννοείται. Και στον τομέα της υγείας και στον τομέα των αυτοκινήτων. Στον τομέα της υγείας όχι, γιατί πάντα η συμβουλή ενός ειδικευμένου γιατρού μπορεί να βελτιώσει μια πρόβλεψη. Δηλαδή, ναι, με ένα μοντέλο μπορεί να του βάλεις μέσα τις εξετάσεις σου και να σου πει, ξέρω εγώ, το τι έχεις, αλλά πάντα, ξέρω εγώ, αν αυτή τη διάγνωση την πάρει και ο γιατρός, αυτό θα γίνει πολύ καλύτερο, η διάγνωση αυτή. Δηλαδή, πάντα ο ανθρώπινος παράγοντας θα είναι απαραίτητος για τα επόμενα αρκετά χρόνια. Τώρα δεν γνωρίζουμε. Δεν μπορούμε να είμαστε και σίγουροι, αλλά πάντα ο ανθρώπινος παράγοντας είναι απαραίτητος. Οκ, το ακούω. Κάποιος θέλει να ασχοληθεί με το AI. Ποια είναι τα βασικά βήματα που πρέπει να ξεκινήσει? Προγραμματισμός και μαθηματικά. Φυσικά. Σίγουρα. Εγώ θα πρέπει να έχεις κάποιες βασικές γνώσεις πάνω σε κάποια γλώσσα προγραμματισμού. Python, ας πούμε, για παράδειγμα, είναι μια γλώσσα προγραμματισμού η οποία χρησιμοποιείται σε ένα 80% σε τεχνητή νοημοσύνη. Σίγουρα πρέπει να έχεις μια
πολύ καλή σχέση με τα μαθηματικά. Δηλαδή, τεχνητή νοημοσύνη μπορείς να την αντιμετωπίσεις και σαν black box. Δηλαδή ότι το χρησιμοποιώ, αλλά δεν καταλαβαίνω τι κάνει. Βέβαια, αυτό δεν θα σου δώσει τόσο καλά αποτελέσματα από το αν καταλαβαίνω τι κάνει και μπορώ να το ερμηνεύσω και μπορώ να το βελτιώσω. Δηλαδή, υπάρχει κόσμος που ερευνητικά κάνει τεχνητή νοημοσύνη και δεν καταλαβαίνει, ξέρω εγώ. Το βλέπει σαν black box. Βάζω δεδομένα, βγάζει δεδομένα. Σίγουρα χρειάζονται λοιπόν μαθηματικά και πληροφορική. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος θέλει να ξεκινήσει, υπάρχει πάρα πολύ υλικό στο διαδίκτυο, στο Udemy και σε άλλες τέτοιες σελίδες, το οποίο είναι περίπου δωρεάν και σου μαθαίνει και σε μαθαίνει να υλοποιείς και τα λοιπά. Από εκεί και πέρα προσωπική ενασχόληση, που για μένα ίσως είναι το νούμερο 1, δηλαδή αν ασχοληθείς θα πετύχεις και θα το κατανοήσεις το αντικείμενο. Οπότε ξεκινάς, ξέρω εγώ, υλοποιώντας μικρά project που βρίσκεις στο διαδίκτυο, γιατί dataset θα βρεις, ξέρω εγώ, για να υλοποιήσεις. Εννοείται. Άρα προσωπική εργασία. Και από εκεί και πέρα μπορείς να συμμετάσχεις, ξέρω εγώ, σε διαγωνισμούς. Έχει Google, έχει Google. Σε διαγωνισμούς. Ναι, θεωρώ και το ChatGPT να ρωτήσεις, πάλι μπορείς να μάθεις πολλά. Ναι, μα αυτό θα έπρεπε να το έχουμε αναφέρει πριν. Ότι ναι, εννοείται. Ένα τα του ChatGPT είναι ότι μπορείς να μάθεις το οτιδήποτε θες. Ναι. Βέβαια και το ChatGPT δεν έχει το αλάθητο. Δηλαδή έχει και disclaimer το ίδιο από κάτω ότι πάρα πολλές από τις πληροφορίες που έχω μπορεί να είναι λάθος, οπότε σίγουρα θέλει μια διασταύρωση και τέτοια. Αλλά σίγουρα μπορείς να μάθεις. Δηλαδή διαλέγω εγώ, ξέρω εγώ, να μάθω Python. Σίγουρα με το ChatGPT μπορώ να πάω σε ένα πολύ καλό επίπεδο, χωρίς να έχω κάποιον άνθρωπο να με βοηθάει κτλ. Οπότε θέλει πολύ προσωπικό χρόνο, θέλει πολύ διάβασμα, όρεξη και τα υπόλοιπα. Και τον εξοπλισμό σε ένα βαθμό. Είναι απαραίτητος και ο εξοπλισμός. Δηλαδή, εξοπλισμός σαν? Στους υπολογιστές που θα τρέξεις μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή όσο αφορά το deep learning, υπάρχει machine learning και deep learning. Όσον αφορά το deep learning, σίγουρα χρειάζεσαι αρκετά δυνατά μηχανήματα για να μπορούν να τρέξουν τέτοιους αλγορίθμους. Δεν μπορείς από το laptop του σπιτιού σου να τρέξω ένα μοντέλο deep learning. Δεν θα τρέξει ποτέ. Μπήκαμε και στα πιο εξειδικευμένα κομμάτια της τεχνητής νοημοσύνης τώρα. Ναι, είναι δύο κομμάτια. Είναι machine learning και deep learning. Για να το εξηγήσουμε γρήγορα, machine learning είναι όταν έχω data τα οποία ξέρω τι είναι. Για παράδειγμα, έχω εγώ ένα σύνολο φωτογραφιών το οποίο περιέχει ζώα και ξέρω ότι η πρώτη φωτογραφία απεικονίζει μια γάτα, η δεύτερη φωτογραφία απεικονίζει ένα σκύλο κτλ. Το machine learning τι θα κάνει? Θα φτιάξει ένα μοντέλο το οποίο όταν εγώ θα εκπαιδευτεί πάνω σε αυτά τα δεδομένα και όταν εγώ θα του βάλω μια φωτογραφία από ένα ζώο, θα μπορεί αυτό να μου κάνει ένα classification και να μου πει, ξέρω εγώ, ότι το ζώο που έβαλες είναι για παράδειγμα ένα σκύλος. Το deep learning τώρα χρησιμοποιεί δεδομένα τα οποία δεν είναι label. Δηλαδή πάλι έχω ένα σύνολο φωτογραφιών από ζώα, αλλά δεν ξέρω το κάθε ζώο τι είναι. Έχω σκόρπια ζώα. Ναι. Το deep learning μπορεί να αναγνωρίσει μοτίβα μέσα σε αυτές τις φωτογραφίες και έτσι ώστε όταν πάλι εγώ του δώσω μια καινούργια φωτογραφία και το βάλω να προβλέψει το τι ζώο είναι αυτό, να μου πει θα είναι στην κατηγορία 1, στην κατηγορία προφανώς δεν μπορεί να καταλάβει τι είναι η γάτα και τι είναι ο σκύλος. Εννοείται. Αυτή είναι και η διαφορά μεταξύ machine και deep learning. Το machine learning είναι πιο εύκολα υλοποιήσιμο, χρειάζεται λιγότερη υπολογιστική και επεξεργαστική ισχύ. Το deep learning είναι πιο βαρύ, να το πούμε έτσι. Ωραία, ας φύγουμε από αυτό το κομμάτι και να πάμε σε ένα άλλο το οποίο αφορά περισσότερο την ψηφιακή πολιτιστική κληρονομιά. Έχουμε δει να ψηφιοποιούνται μουσεία, όπως είχατε κάνει και εσείς μαζί με τον κύριο Τσεκούρα, την ψηφιοποίηση του Κολοσσού της Ρόδου και την αρχαία πόλη της Ρόδου. Της αρχαίας πόλης της Ρόδου, ναι. Πώς είναι υλοποιήσιμο όλο αυτό? Αυτό είναι πολύ ωραία ερώτηση γιατί έχει να κάνει και σε άμεση σύνδεση με το τμήμα. Το οποίο είναι... Ναι, φυσικά. Είμαστε και στο τμήμα πολιτισμικής τεχνολογίας και επικοινωνίας. Οπότε, τι μπορεί να κάνει η τεχνητή νοημοσύνη? Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να ανακατασκευάσει ιστορικά, δεδομένα. Δηλαδή, για παράδειγμα, με ένα σύνολο φωτογραφιών από ένα νεοκλασικό κτίριο, του 19ου αιώνα, μπορεί να ανακατασκευάσει και να μοντελοποιήσει, να ψηφιοποιήσει αυτό το κτίριο
έτσι ώστε να το βάλουμε σε ένα 3D περιβάλλον και να είναι εύκολα προσβάσιμο από όλους. Μην ξεχνάμε ότι ο πολιτισμός είναι άμεσα συνδεδεμένος με την προσβασιμότητα. Δηλαδή, όπως στην τέχνη, όπως στην ψυχαγωγία, έτσι και στον πολιτισμό, πρέπει όλοι οι άνθρωποι να έχουν ίδια πρόσβαση. Από εκεί και πέρα μπορεί να διαχειριστεί πολιτιστικά αρχεία, μπορεί να μεταφράσει κείμενα. Γενικά είναι αρκετά συνυφασμένοι με τον πολιτισμό η τεχνητή νοημοσύνη και γίνονται πράγματα. Ναι, πολύ ωραία. Που βοηθάνε στη διάσωση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Σημαντικό. Σημαντικό, ναι, πολύ σημαντικό. Γιατί εντάξει, είμαστε και στην Ελλάδα, υπάρχει τεράστια πολιτιστική κληρονομιά και στη Λέσβο που βρισκόμαστε κιόλας εμείς. Και είναι πολύ ωραίο που έχουμε αναπτυχθεί και σαν τμήμα και σαν πανεπιστήμιο πάνω στην ψηφιοποίηση και γενικότερα διατηρούμε την πολιτιστική μας κληρονομιά. Ναι, αυτό είναι και ένα από τα ατού, αν μου επιτρέπετε, του τμήματος. Ότι το τμήμα έχει πάρα πολλές διεξόδους. Δηλαδή είναι η πληροφορική στον πολιτισμό. Άρα σου δίνει τη δυνατότητα να ασχοληθείς είτε με την πληροφορική σαν καθαρή πληροφορική, είτε σε μορφή τεχνητής, σε επίπεδο τεχνητής νοημοσύνης, μουσεολογία, ντοκιμαντέρ, και όλα αυτά συνδυάζονται πάρα πολύ όμορφα. Οπότε το τμήμα είναι και το μοναδικό τμήμα στην Ελλάδα που τα συνδυάζει. Ναι, που συνδυάζει κάτι τέτοιο σε τέτοιο επίπεδο. Οπότε ναι. Τέλεια. Παραπληροφόρηση τώρα. Ας αλλάξουμε λίγο θέμα. Το AI πώς μπορεί να μας βοηθήσει σε αυτό? Είναι ένας παράγοντας παραπληροφόρηση που κατά καιρούς... Όπως είπαμε και πριν, όπως το AI μπορεί να κατασκευάσει αληθοφανή αλλά ψεύτικα δεδομένα, έτσι μπορεί να αναγνωρίσει και κατά πόσο κάποιο βίντεο, κάποια εικόνα προέρχεται από AI. Μπορεί να διασταυρώσει πηγές, κατά πόσο οι ισχυρισμοί σε ένα δημοσιογραφικό άρθρο είναι έγκυροι, δηλαδή οι πηγές που χρησιμοποιεί ο συγγραφέας κατά πόσο όντως είναι legit. Μπορεί να εντοπίσει ακόμα ύποπτες συμπεριφορές σε κοινωνικά δίκτυα. Υπάρχουν πάρα πολλά chatbot και στο Facebook και στο Instagram, τα οποία στοχεύουν. Υπάρχουν και γενικότερα, έχω παρατηρήσει σε site, όπως μπαίνουμε να αγοράσουμε κάτι από ένα κατάστημα, έχει μέσα chatbot, το οποίο σου βοηθάει κατευθείαν άμεση απάντηση, είναι 100%. Ναι, από εκεί που περιμέναμε μία εβδομάδα, για παράδειγμα, να μας απαντήσουν, είναι τώρα άμεση απάντηση. Ναι, τα chatbot είναι μια ιστορία που έχει ξεκινήσει τα 10 περίπου τελευταία χρόνια. Πάρα πολλές εταιρείες χρησιμοποιούν chatbot μέσα στο site τους. Κερδίζεις χρόνο. Εννοείται. Βέβαια, κάποιος άνθρωπος κάνει τη δουλειά του. Ναι, αυτό είναι... Συνήθως έχει πρώτα ένα chatbot και μετά, αν θες κάτι παραπάνω, παραπέμπει. Ναι. Οπότε... Το έχουν βάλει αρκετές εταιρείες και η Vodafone, ας πούμε, πλέον έχει το Dobby αυτόν, τον ψηφιακό βοηθό. Βοηθάει στην αποσυμφόρηση μιας ουράς αναμονής, δηλαδή αν το chatbot μπορεί να διαχειριστεί τα queries, ξέρω εγώ, ότι σίγουρα αυτό γλιτώνει κάποιον άνθρωπο από το να κάτσει να το κάνει. Η τεχνητή νοημοσύνη γενικότερα συνδυάζεται με την κυβερνοασφάλεια. Σίγουρα, γιατί πάλι μπορεί να ανιχνεύσει απειλές, απάτες, να αυτοματοποιήσει αντιδράσεις σε ενδεχόμενη απάτη. Πολύ σημαντικό. Ειδικά τώρα που αναπτύσσεται συνεχώς το ίντερνετ, έχουμε και περισσότερους hacker, ας τους πω. Ναι, προσπάθειες εξαπάτησης, το οποίο η τεχνητή νοημοσύνη καταφέρνει να το αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα. Ναι, γιατί μπορεί να ανιχνεύσει τέτοιες κακόβουλες επιθέσεις και να σε γλιτώσει. Δηλαδή, ακούμε καθημερινά, απάτες μέσω τηλεφώνου, στο οποίο πήρε κάποιος μια γυναίκα και νόμιζε ήταν η φωνή της κόρης της και αυτό ήταν τεχνητή νοημοσύνη. Αλήθεια. Ναι. Αναπτύσσονται δυστυχώς τέτοια κακόβουλα μοντέλα. Βέβαια και αυτό θέλει σωστή ενημέρωση. Και ειδικά σε ανθρώπους μιας ηλικίας και μετά που δεν έχουν άμεση επαφή με τον υπολογιστή, το τι είναι τεχνητή νοημοσύνη, το τι μπορεί να κάνει τεχνητή νοημοσύνη. Θέλει μια ενημέρωση ότι δεν είναι όλα όπως φαίνονται.
θα πρέπει να βάλουμε και κάποιες δέσμες ασφαλείας στο ό,τι αφορά τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης? Τώρα αυτό είναι κάπως γενικό, έτσι όπως μου το ρωτάς. Σίγουρα χρειάζονται κάποιοι κανόνες και σίγουρα χρειάζεται και ένα νομοθετικό πλαίσιο. Ναι. Δεν μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να χρησιμοποιείται αλόγιστα από τον οποιοδήποτε. Πρέπει σίγουρα να μπει, ξέρω εγώ, ένα νομικό και ένα ηθικό μοντέλο. Ναι. Είναι ένα όπλο που είναι αρκετά δυνατό Ναι, και είναι μπορεί ένα όπλο να... και προς δύο κατευθύνσεις. Και για καλό και Ναι. για κακό. Ναι, φυσικά. Προς το παρόν δεν υπάρχει κάποιο τέτοιο νομικό μοντέλο. Θα αναπτυχθεί σίγουρα τα τελευταία χρόνια και αυτό από ανάγκη. Σίγουρα. Ναι, διότι θα ξεκινήσουμε να έχουμε πολλά προβλήματα, θεωρώ, από αυτούς που το χρησιμοποιούν για κακό σκοπό. Ναι, ναι, ναι. Και καλό θα ήταν να υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο, ένα σχέδιο γενικότερα, για να υπάρχει μια διαβάθμιση στο πόσο μπορείς να χρησιμοποιήσεις την τεχνητή νοημοσύνη, μέχρι ποιο σκοπό, και να μην ξεφεύγουμε γενικότερα. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Δεν γίνεται να λειτουργεί αλόγιστα και χωρίς κάποιον έλεγχο μέσα σε εισαγωγικά. Γιατί θα φέρει τα αντίθετα αποτελέσματα. Ναι. Όπως αναβαθμίζεται η τεχνητή νοημοσύνη και μπαίνει μέσα στις ζωές μας, σίγουρα υπάρχουν προκαταλήψεις. Φυσικά, ναι. Ποιες οι επιπτώσεις αυτών? Και αυτό είναι μια πολύ ωραία ερώτηση. Γιατί, όπως είπαμε και πριν, η τεχνητή νοημοσύνη βασίζεται πάνω στην εκπαίδευση από κάποια σύνολα δεδομένων. Έτσι ώστε, αν υπάρχουν προκαταλήψεις σε αυτά τα σύνολα δεδομένων, σίγουρα αυτές οι προκαταλήψεις θα διαιωνίζονται. Σας δώσω ένα παράδειγμα από ένα μοντέλο μηχανικής μάθησης, το οποίο χρησιμοποιεί μια εταιρεία για να προσλάβει κάποιους εργαζομένους. Το HR τμήμα χρησιμοποιεί ένα μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης για να... δεν μπορεί να διαχειριστεί 10.000 αιτήσεις για εργαζομένους, οπότε χρησιμοποιεί ένα τέτοιο μοντέλο. Αν αυτό το μοντέλο έχει εκπαιδευτεί πάνω σε ένα σύνολο δεδομένων το οποίο αποκλείει κάποιες μειονοτικές ομάδες, για παράδειγμα είτε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ήταν στη φυλακή και έχουν αποφυλακιστεί και ψάχνουν δουλειά, είτε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι από μια άλλη χώρα, γενικά μειονοτικές ομάδες, αν το μοντέλο αυτό έχει εκπαιδευτεί πάνω σε ένα τέτοιο σύνολο δεδομένων, θα διαιωνίζει αυτές τις προκαταλήψεις. Οπότε θα αποκλείει από την αγορά εργασίας τέτοιες μειονοτικές ομάδες. Αυτό είναι και ένα πολύ ωραίο αντικείμενο, το οποίο το εξετάζουμε αρκετά στο εργαστήριο, είναι το fairness. Το κατά πόσο μπορούμε να δημιουργήσουμε μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης τα οποία είναι δίκαια. Δηλαδή ότι δεν έχουμε αποκλεισμούς μειονοτικών ομάδων και ότι όλοι είναι ίσοι. Να ρωτήσω και κάτι άλλο θέλω πάνω στο πώς ενσωματώνονται, που είπαμε για τις επιπτώσεις. Είχαμε δει και στη Διεθνή Έκθεση, νομίζω, στη Θεσσαλονίκη, που είχε έρθει η Σοφία. Τα AI robot, αναπτυσσόμενα AI robot, μπορούν να φανούν καταστροφικά τελικά για τον πολιτισμό γενικότερα, για τον κόσμο? Αυτό δεν το ξέρουμε ακόμα. Όλα αυτά τώρα αναπτύσσονται, δεν έχουμε δει ακόμα την αρνητική τους πλευρά. Αυτό είναι κάτι το οποίο το δούμε μέσα στα επόμενα χρόνια. Μακάρι να μην υπάρξει τόσο μεγάλη αρνητική. Δεν έχουμε βάλει ένα stop μέσα στον προγραμματισμό, κάτι ώστε να υπάρχει μια δικλείδα ασφαλείας? Κλείσω το ίντερνετ. Δεν θα σταματήσει. Θα σταματήσει. Έχει αναπτυχθεί όμως και η εταιρεία Tesla, νομίζω, πάνω σε αυτό, και είχε προσπαθεί να βγάλει ένα AI robot το οποίο θα λειτουργεί με το σύστημα Wi-Fi που έχει αναπτύξει η εταιρεία του. Ναι, σίγουρα, αλλά υπάρχει αυτή η δικλείδα ασφαλείας. Ξέρω ότι άμα κλείσουμε το ίντερνετ, όλο αυτό θα σταματήσει. Ωραία. Προς τον παρόν. Τουλάχιστον υπάρχει αυτή η δικλείδα ασφαλείας. Ναι. Αν κλείσουμε το ίντερνετ θα έχουμε άλλες καταστροφικές σίγουρα, συνέπειες, αλλά αν το πράγμα πάει πολύ κακά, υπάρχει αυτό το threshold, ξέρω εγώ. Αλλά κάτι τέτοιο θα το δούμε, πιστεύω, τα επόμενα χρόνια. Όλα αυτά τα ρομπότ τώρα αναπτύσσονται. Καταρχήν είναι άλλο πράγμα η ρομποτική και άλλο πράγμα η τεχνητή νοημοσύνη. Το πώς λειτουργεί ένα ρομπότ δεν έχει να κάνει με την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό είναι κλασική ρομποτική. Ναι. Με την τεχνητή νοημοσύνη έχει να κάνει οτιδήποτε σκέφτεται με εισαγωγικά και αντιλαμβάνεται το ρομπότ. Οπότε είναι δύο διαφορετικά πράγματα, αλλά θα το δούμε αυτό, πιστεύω,
μέσα στα επόμενα χρόνια. Ωραία, να μιλήσουμε και λίγο για το τμήμα μας. Είμαστε στο τμήμα πολιτισμικής, τεχνολογίας και επικοινωνίας. Έχουμε και το μάθημα της τεχνητής νοημοσύνης, καθώς ασχολούμαστε και με τον πολιτισμό. Πώς τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης είναι χρήσιμα για τις πολιτιστικές εφαρμογές? Κοίτα, σίγουρα μέσω της διάδρασης. Μέσω διάδρασης συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης μπορούμε να έχουμε μια ανταλλαγή πληροφοριών, ανταλλαγή δεδομένων, μια συνεργασία ανάμεσα σε πανεπιστήμια και μουσεία, ξέρω εγώ, ερευνητές οι οποίοι ασχολούνται με την ψηφιοποίηση και την ανάλυση πολιτιστικών έργων. Οπότε αυτή η διάδραση είναι αυτό που εξασφαλίζει και την ισότιμη πρόσβαση στον πολιτισμό σε όλους. Ωραία. Το οποίο το κάνουμε κι εμείς, θεωρώ. Ναι. Το τμήμα ασχολείται κατά κύριο λόγο με τέτοιες εφαρμογές. Το έχουμε δει και σε παραδείγματα που αναφέραμε και πριν με την ψηφιοποίηση της αρχαίας πόλης της Ρόδου. Ναι, μπορεί να διασώσει την πολιτισμική μας κληρονομιά για να περάσει και σε επόμενες γενιές. Και να το περάσουμε αυτό μέσα στις πολιτισμικές εφαρμογές μας. Ναι. Πολύ ωραία. Ναι, όπως υπήρχε, ξέρω εγώ, πριν 50 χρόνια οι φωτογραφίες τώρα από κτίρια, ξέρω εγώ, και αυτές τις φωτογραφίες βλέπουμε εμείς και φανταζόμαστε πώς ήταν ένα νεοκλασικό κτίριο τη δεκαετία του 50 ή τη δεκαετία του 40. Έτσι τώρα μπορεί ο πολιτισμός αυτό να περάσει σε επόμενες γενιές μέσα από ψηφιοποιημένες εφαρμογές, όπου θα ανακατασκευάζεται το πολιτιστικό περιεχόμενο και αυτό θα μπορεί σε 10, 20, 30, 100 χρόνια, ξέρω εγώ, να το βλέπει και ο κόσμος και να δει πώς ήμασταν τώρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Εγώ σας κύριε Μανώλη. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ που βρεθήκατε σήμερα εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Τσεκούρα, γιατί και αυτός μας έχει μάθει πάρα πολλά για την τεχνητή νοημοσύνη. Και εσάς τον ίδιο θεωρώ ότι λόγω της συνεργασίας σας έχετε μάθει πολύ σημαντικά. Εξαιρετικός. Ναι, δεν κατάφερε να είναι σήμερα μαζί μας, αλλά έχουμε... Σε επόμενο podcast θα προσπαθήσουμε να τον έχουμε μαζί μας. Ναι, σίγουρα θα ήταν πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.